σημερινή μέρα είναι αφιερωμένη στα παιδιά. Η Κυριακή της Μικρής Αποκριάς είναι η γιορτή των παιδιών. Αυτός είναι και ο λόγος που οργανώσαμε αυτή την θεαματικότατη παρέλαση. Ευχαριστούμε όλους τους ομίλους που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας. Ήταν πραγματικά ένα θέμα φαντασμαγορικό και πρωτότυπο για την Κοζανίτικη Αποκριά. Θα την καθιερώσουμε κάθε χρόνο. Μπορεί να φύγανε από την κεντρική εξέδρα, σήμερα όμως τους παραχωρούμε τη θέση στον κεντρικό πεζόδρομο να χορέψουν και να ξεφαντώσουν. Ο καρνάβαλός μας έχει σχέση με την Κοζανίτικη Αποκριά. Είναι ο μικρός καρνάβαλος, τον οποίο τα παιδάκια συνόδεψαν και εκφράζει τα τοπικά μας προϊόντα. Είναι η λοξάνδρα της Κοζάνης. Τα πολλά χέρια συμβολίζουν τα πολλά επώνυμα τοπικά μας προϊόντα. Να ξεκινήσουμε από τον Κρόκο, που ήταν αφιερωμένο σε αυτόν και η χθεσινή εκδήλωση του Εμπορικού Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου. Να περάσουμε στα τριαντάφυλλα, στα τυριά τυροκομικά, στα κρασιά μας, στα ασήμαντα μεν, αλλά για προσωπικά με πολύ μεγάλη υπεραξία, πράσα, λάχανα, κρεμμύδια, πατάτες, ασήμαντα γεωργικά προϊόντα, αλλά με ιδιαίτερη αξία για αυτόν τον τόπο. Να καλέσουμε και πάλι όλους τους πολίτες όπως σήμερα να βγούνε και να πλημμυρίσουν τους δρόμους και να αγκαλιάσουν τις δραστηριότητες και τις εκδηλώσεις της Κοζανίτικης Αποκριάς. Να, τους βλέπω. 22, 23, 24, 25. Α, μέχρι το 20 είμαι καλέ. Τι με δεν φάνηκε. Δεν φάγατε να φέρετε το πρωί. Καλημέρα! Ο συντρόφος στον κόμπο που είναι εδώ, θα κερδίσει. Θα κερδίσει ομάδα του, εντάξει.